τα χτυπήματα που μπορείς να δώσεις είναι περιορισμένα. Το πρώτο χτύπημα είναι ο αγκώνας που είναι πολύ γρήγορος. Κλειδώνεις και μετά πας μια γονατιά. Πρώτο πέρασμα. Μπλοκ μέσα. Άρπαγμα, αγκώνα, κλείδωμα και μια γονατιά. Για τους πιο προχωρημένους μπορούν να πάνε και εδώ και να καταλήξουν αν δεν έχει πέσει. Εσείς όλοι θα πάτε μόνο δύο στοιχεία. Πρώτο το μπλοκ μέσα, άρπαγμα, αγκώνα, κλείδωμα. Ωραία. Όταν θα χτυπήσει την γονατιά, όλοι οι παρτενέρ θα κάνετε ένα άλμα προς τα πάνω, δύο. Αυτό για να μπορέσει το γόνατο να αναπτυχθεί μέχρι πάνω και να μην κάνετε αυτές τις κινήσεις. Ωραία. Όπως πάρει, κάνετε μπλοκ μέσα να κόψει την απόσταση, αγκώνα, κλείδωμα και μία και δύο μέχρι να λυγίσει. Εάν δεν έχει λυγίσει, ανεβαίνεις από πάνω και καταλήγεις τον δρόμο. Εσείς θα βγάλετε πάντα τσόκιο μάχη. Για να κάνετε μπλοκ, δείτε πώς αλλάζει το σώμα. Ξεχάστε αυτή την κίνηση από το ιογιάμ και τα λοιπά. Πρέπει να κινηθείτε σε ελεύθερη εκτέλεση μέσα, κάνετε ένα σμπόξιμο και μετά μία γονατιά μέσα. Έμεινε όρθιος και ένα άρωμα μετά θα καταλήξω. Πάμε μόνο με το γόνατο. Δείτε πώς είναι το σώμα πώς είναι. Όχι έτσι. Από εδώ κάνετε ένα όπως είναι το πάντα σώμα. Στο κεμπέκ, το διώχνετε και μία γονατιά μέσα. Άντυξε ένα low kick και κατεβαίνει κάτω. Τα σπάρι, το self defense πρέπει να είναι καθαρά τεκβοντό. Αυτά που κάνουμε στην καθημερινότητα, αυτά πρέπει να τα κάνουμε αυθόρμητες. Μην μπερδεύεστε με τις λαβές και με τα τέτοια. Είναι από άλλα συστήματα, είναι καλά, αλλά εκείνοι εκπαιδεύονται καθημερινά σε εκείνα. Αν εσύ πας να το κάνεις μετά από 50 χρόνια μια φορά, δεν θα βγει ποτέ. Τη γροθιά, την γονατιά, το λάκτισμα, τσάκι το όλο, θα χρησιμοποιείτε κάθε μέρα. Άρα πρέπει με αυτά να χρησιμοποιήσουμε. Ωραία, με την επίθεση μπαίνετε μέσα. Σμπρώχνετε το χέρι το πάνω και την ομοπλάτα. Στρίβει. Εάν είναι μακριά και δεν φτάνει στο γόνατο, ένα τόλιο τσάκι μέσα και ένα λόγο πίσω από την κλείδωση. Είναι κοντά, αλλά και μέσα το γόνατο. Έμεινε όρθιος που αντέχει, ή θα κάνεις σάρωμα ή θα ανέβεις από πάνω. Με το σάρωμα. Και έτσι πας. Ωραία. Πρώτο κομμάτι. Η επίθεση από πάνω, μπαίνετε μέσα, ένα πούσι, μπαίνετε γόνατο. Άντεξε, σάρωμα, αλλά μοχλό, να πας πίσω και εδώ, μέχρι εδώ. Ένα, δύο και τρία. Εάν μπορείτε και να αρπάξετε και τη φόρμα, ακόμα καλύτερο. Ωραία. Είπαμε, ο πρώτος τρόπος ήταν με διείσδυση μέσα. Ο δεύτερος ήταν με οδύσει το χέρι. Ο τρίτος είναι με ένα χιαστή μπλοκ. Το πετάτε και χτυπάτε ένα paddle shot για τους μεγάλους από το jump jump. Απλό και γρήγορο. Όταν κάνετε ένα χιαστή μπλοκ, κινδυνεύεις αν έχεις νεκρόχωρο, σκίσε. Να σε κατεβάσει και να σε σκίσει τα χέρια. Άρα τα μπλοκ πρέπει να γίνονται με πέτακα. Ωραία. Και μετά να χτυπήσει ένα paddle shot. Γρήγορο, απλό. Επειδή η μικρή είναι λίγο επικίνδυνο χτύπημα για εσάς, είναι προτιμότερο μία γροθιά του σαγόνι με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Και μετά πηδάτε και ρίχνετε μία γονατιά μέσα. Όταν πάρει το πρώτο χτύπημα και είναι ισχυρό, ο αντίπαλος παθαίνει σοκ. Αυτό το καλό έχουν τα χτυπήματα. Οι λαβές είναι πολύ καλές, τα κλειδώματα είναι πολύ καλά, φέρνουν πόνο. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να υπάρχει και κινητοποίηση, αλλά αυτός παραμένει ζωντανός. Και αν είναι δυνατός μπορεί να τα απεξέλθει. Στο χτύπημα όμως μπορεί να πέσει με την πρώτη νοκάουτ. Οπότε δεν κινδυνεύεις μετά. Ωραία. Γι' αυτό τα σπάνιους του τεκβοντό κινούνται και εκτελούνται με αυτά που κάνουμε στην καθημερινότητα. Ό,τι άλλο κάνουμε και ό,τι άλλο βάλουμε είναι κακή αντιγραφή. Όχι ότι δεν μπορούμε να βάλουμε, μπορούμε να βάλουμε. Η διαφορά είναι ότι πόσες ώρες θα φας σε εξάσκηση για να τα εμπεδώσεις. Στην καθημερινότητα όμως χτυπάς γροθιές, γονατιές, λακτίσματα, γροθιές, κολλιοτσάκια, γιοτσάκια, πιτσάκια, το δουλεύεις κάθε μέρα. Άρα όταν κινηθείς με αυτά τα καθημερινά, το αποτέλεσμα είναι πολύ γρηγορότερο. Και ο τζουντόκας είναι πολύ καλός και πολύ εφαρμόσιμος
Αλλά φανταστείτε ένας τζουντόκας σε μια ευθόμη να πάει να χτυπήσει πόδια, τι θα πάθει. Θα έχει αποτύχει. Το ίδιο μπορούμε να πάθουμε και εμείς όταν πάμε να μπούμε σε ένα αγωνό μονοπάτι. Άρα αυτό τώρα που θέλω την επίθεση που θα κάνετε είναι το μπλοκ που ανοίγετε και χτυπάτε μια γροθιά. Έχετε μπλοκ έξω, δείτε πως το πετάω και γροθιά. Αυτή είναι η θέση. Ωραία, control. Μπορείτε να χτυπήσετε και στο σώμα. Στο σώμα φέρνουν πόνο, το κεφάλι φέρνει ζάλι. Η επιλογή είναι ελεύθερη. Λοιπόν, σε 2 χρόνους στην αρχή. 1, 2, μπαμ, γροθιά. Για τους πιο μικρούς. Οι μεγάλοι το δένουν. 1, 2, γόνατο μέσα. Όχι. Μάχες οι περισσότεροι που έχουν δεχτεί επιθέσεις της μαχαιριάς είναι σε αυτό το σημείο. Όπως είπα και στην αρχή, η επίθεση είναι πολύ δύσκολη για να αμυνθείς. Θέλει ειδική εξάσκηση και είναι το τελείωμα της εξάσκησης με τα μαχαίρια. Άρα δεν μπορούμε να πάμε σε αυτό το στάδιο. Προχωράμε από το 1, 2, 3 και ανεβαίνουμε σταδιακά. Πρώτα πρέπει να ξέρετε ένα. Όσο πιο καλές βασικές τεχνικές κάνεις, τόσο πιο καλά μπορείς να λύσεις τις κινήσεις για την αυτοάμυνα. Διότι πρέπει να ξέρεις τις κατευθύνσεις. Μπορεί να είναι ελεύθερες οι κινήσεις με αυτόν τον τρόπο, που είναι στο tool, αλλά αυτό έχεις μάθει να οδηγεί στο σώμα, έχεις μάθει να οδηγεί στους μυς. Απλά εδώ το μόνο που κάνεις είναι να τα λύσεις ελεύθερα. Ή να κάνεις ένα ζωτομάκι και να κάνεις αυτό. Πρέπει να έχεις κάνει και λίγο αυτή την προεργασία ώστε να σε βοηθήσει. Εντάξει, αλλά είναι και αυτό ένα στοιχείο απαραίτητο το οποίο πρέπει να εκπαιδευόμαστε. Μπορεί να μην αγαπάτε τα tool, δεν πειράζει. Τουλάχιστον τις βασικές τεχνικές λίγο άμα τις δουλεύετε είναι αρκετό για αύριο μεθαύριο όταν μεγαλώσετε και δεν μπορείτε να γυρνάτε σαν τρελή λόγω ηλικίας που τα σηκώνει αυτά το τεκμοντό που έχει όλη αυτή τη χάρη να μπορείτε να κάνετε και ένα άλλο είδος εξάσκησης. Λοιπόν, πάμε στην επίθεση από κάτω στο μαχαίρι με αυτόν τον τρόπο. Θυμηθείτε, ό,τι είπαμε κάθε φορά που έχετε επίθεση, το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να τραβιέστε. Δηλαδή να τελειώσει στο άκρο η επίθεση και όχι να σας βρει εδώ μέσα. Ωραία. Το πιο εύκολο μπλοκ είναι αυτό που κάνει το ρόλο ζεμάκι. Το που έρχεται, το πετάτε και έχεις ένα ψάκι στο μάκι και τελείωσε. Ωραία. Με το που έρχεται, δείτε, δείτε πως είναι. Το πετάς, έμεινε και συνεχίζεις. Με το μπλοκ, έξω. Έχει απόσταση ποδιού, ένα μπροστινό λάτισμα είναι το πιο απλό. Ήρθε σε αυτή τη θέση, συνεχίζεις με το γόνατο. Πες πιο κοντά. Είναι κοντά, χτυπάς το γόνατο. Είναι όρθιος, δουλεύεις τα ίδρυση. Ωραία. Πρώτο στοιχείο δεν είναι να κάνεις την επίθεση, είναι την άμυνα. Να φύγεις, να κάνεις αυτό και μετά να δώσεις. Από εδώ, μετά και το όλιο και τα πάντα αυτά που ξέρετε, τα ξέρετε όλα. Μπορείς να κάνεις ελεύθερη επιλογή. Το πρώτο στοιχείο είναι να κάνεις αποφυγή. Εδώ, χωρίς νεκροφωνό, να το πετάξεις έξω. Είναι μακριά, δουλεύεις απτσάκι. Είναι κοντά, δουλεύεις εδώ. Έφυγε πιο μακριά, το πίσω πόδι, με το πίσω πόδι δουλεύεις, το όλιο τσάκι. Από εκεί και μετά είναι ελεύθερα. Πρώτο στοιχείο, μπλοκ και έξω. Έξω, μέχρι εδώ. Ώστε να μπορείς να συνεχίσεις και δεύτερο και τρίτο να τον αποτελειώσεις. Μπορώ να σας τα κάνω πολύ σύνθετα τα σπάρια, να το κλειδώσω, να το κάνω πιο εδώ κάτω, αλλά δεν θα έχει καμία σημασία. Δεν θα καταλάβετε τίποτα, δεν θα πάρει τίποτα μαζί σας. Λοιπόν, πάλι ο ίδιος τύπος υπήρξε όπως δουλέψατε με το μπροστινό χέρι, τώρα να δουλέψετε με το αντίθετο χέρι. Δηλαδή με το χέρι και έξω. Με το μπλοκ, μπαμ, θα είναι αυτόν τον τρόπο. Όπως κάτι, να το δεμάκι, με αυτόν τον τρόπο, το κουβάγε, αυτό το μπλοκ. Όλες οι κινήσεις είναι μέσα από τα tool, απλά είναι εντελώς ελεύθερες πια. Δεν υπάρχουν γωνίες, δεν υπάρχουν κλήσεις, είναι η πρακτική, είναι η πραγματικότητα. Ωραία. Με το που έρθει το μπλοκ, το πετάτε έξω, το ίδιο μπαμ, πετάτε γονατιές. Τη μία φορά. Ανάλογα με τη θέση που θα το γυρίσεις, ένα low kick από την πίσω πλευρά. Ξανά. Δείτε. Πού χτυπάω, δεν χτυπάω εδώ. Εδώ είναι πολύ πιο δυνατό, αλλά πρέπει τα δικά σας τα άκρα να είναι σκληραγωγημένα. Αν δεν είναι σκληραγωγημένα, θα φάμε το πόδι μας. Ενώ το χτυπήσεις αυτό το σημείο που το χαλάς την ισορροπία, έπεισε κάτω, συνεχίζεις με τα στοιχεία που ξέρεις
λακτίσματα κτλ. Άρα, το πρώτο στοιχείο, μπλοκ και μέσα αγώνα. Είναι σε αυτή θέση. Πόσες επιλογές έχετε να κάνετε? Ή να δουλέψετε από πάνω, δεξιά, αριστερά, ή κατευθείαν σάλωμα να τον κατεβάσετε κάτω. Ωραία, άρα οι επιλογές πρέπει πάντα να είναι στο ίδιο για να μην σκέφτεστε. Δεν πρέπει να υπάρχει σκέψη, πρέπει να δουλεύεις μηχανικά σε αυτά τα πράγματα. Με το που έρθει το μπλοκ, το πετάς έξω, μπαμ, το άντεξε. Κρατάς τη φόρμα, είναι εύκολο να το σάλωμα. Δεν κρατάς τη φόρμα, είναι και μία και δύο και τρεις μέχρι να τον δεις να καθίσει κάτω, να τον πληγώσεις. Μην ξεχνάτε, τα γόνατα επειδή είναι χοντρά οστά, όπου και να ακουμπήσουν φωνάνε, φέρνουν πόνο. Άρα τα χρησιμοποιείτε πολύ πιο άνετα. Και δεν κινδυνεύετε να τραυματιστείτε. Με το μπλοκ, έξω, το γόνατο μέσα. Πρώτο στοιχείο αυτό. Μετά πάτε εδώ, χέρι από τη μία πλευρά. Την άλλη φορά να πετάξετε το μαχαίρι έξω πέρα. Η άσκηση είναι μόνο αυτό το πράγμα. Την πρώτη εδώ, παμ, χ. Τη δεύτερη φορά, έξω. Αλλά πάνω με αυτή την κλίση. Έξω. Και μετά δουλεύεις αυτά που ξέρεις. Η κατάληξη από την αφήσω ελεύθερη. Για μάτι μια ώρα δουλεύει ελεύθερα από τα στοιχεία που ξέρετε. Μπλοκ και έξω, έφυγες. Ωραία, μπλοκ και έξω. Είναι ανοιχτό στο μάχη, δουλεύεις σαν τσάκι, είναι εκεί. Δουλεύεις το τσάκι. Ανάλογα. Δουλεύεις έξω, low kick, από την πίσω πλευρά. Έξω, από την πίσω πλευρά, από την αφιένα. Το ίδιο τσάκι. Ωραία. Λοιπόν, τρία στοιχεία. Πρώτο στοιχείο, μπλοκ. Αποφυγή. Δεύτερο, μπλοκ και έξω. Τρίτο, και έξω. Εκτός από 4, 5, 10 άτομα, που το επίπεδο σας είναι τεχνικά πιο ανεβασμένο από βασικές κινήσεις και μπορούμε να κάνουμε σύνθετα, σπάρι, να κλειδώσουμε να κάνουμε, οι υπόλοιποι δεν έχετε ακόμα αυτό το στοιχείο. Αυτό που σας κάνει είναι το πιο σωστό, πιο απλό, πιο γρήγορο και είναι η αρχή. Δεν μπορεί κανένας να μάθει πηδώντας σκαλοπάτια. Ένα-ένα τα ανεβαίνουμε, ένα-ένα, ξαναγυρνάμε πίσω και ξαναπροσθέτουμε. Ξαναγυρνάμε πίσω και ξαναπροσθέτουμε μέχρι το σώμα να λυθεί, το μυαλό να αρχίσει να δουλεύει, να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε τι κάνουμε, διότι είναι το πιο επικίνδυνη εξάσκηση που μπορούμε να κάνουμε. Γιατί όταν το χρησιμοποιήσετε για τη ζωή. Δεν το κατέχεις αυτό το πράγμα, δεν σκέφτεσαι καν ποτέ να το χρησιμοποιήσεις. Βάζεις τα πόδια στην ανάγκη και άμα συζητήσουν και τα λεφτά και το πορτοφόλι, δώστα. Και τι έγινε? Πόσα χρόνια ζεις, θα φάτε πόσα λεφτά, θα τα έχετε ξεχάσει μετά από πόσα. Εντάξει, αλλά στην περίπτωση λέμε που δεν το γλιτώνεις, οι προθέσεις είναι κακές και θέλουν να σε αφαιρέσουν τη ζωή σου, τότε πρέπει να σε θέσει να μοχύσεις. Είναι άδικο να αφιερώνουμε εκατοντάδες ώρες άσκησης στο πόλι σου πάνω σε μία τέχνη και να μην έχουμε εξασκηθεί έστω και για λίγο μόνο για να σωθούν. Δεν έχει σχέση πώς θα πάτε. Δηλαδή πάτε καταξεσκισμένοι, ραμμένοι. Το θέμα είναι να γυρίσετε πίσω. Και πολλές φορές η επίθεση κόκκοψε φύγει. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Σώθηκε εκείνη τη στιγμή, είναι αρκετό. Δεν χρειάζεται να το χτυπήσει τίποτα. Άρα αυτό που το στοιχείο που θα κάνετε είναι αυτό. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο που κινείται, έξω. Το τρίτο πάλι, έξω. Αυτή την κίνηση. Και από εκεί και μετά αρχίζετε σιγά σιγά όταν πω και ένα χτύπημα. Δείτε, πολύ καλά. Θα βγούμε. Μετά από κάτω. Μετά από εκεί. Θα αλλάζετε το μαχαίρι στη σειρά. Πλευρικά δεξιά-αριστερά, αλλά δεν θα κάνετε κρούσεις, θα κάνετε πολύ ελαφριά. Έτσι. Περισσότερο να βλέπετε. Έτσι να παίζετε. Να αρχίσει το μάτι να διαβάζει. Σιγά σιγά μετά τον μπλοκ της boxing αλλάζει κατεύθυνση. Αυτό το στοιχείο θέλει. Ωραία. Έρχεται το μπλοκ. Διώξε. Τη μία φορά μόνο αυτό.